Στη σημερινή παρουσίαση θα δούμε τις επιπρόσθετες δυνατότητες του Project Professional σε σύγκριση με το Project το Standard. Το Project είναι ένα σχεδιαστικό πρόγραμμα της εταιρείας Progesoft, στηρίζεται στη μηχανή του Intellicad και περιλαμβάνει εργαλεία σχεδίασης σε 2 και 3 διαστάσεις. Προσφέρεται σε πολύ ανταγωνιστική τιμή, συνδυάζοντας την ευχρηστία και τη σταθερότητα. Και επίσης να προσθέσω ότι μπορείτε να κατεβάσετε την πλήρη έκδοση του Project για ένα μήνα εντελώς δωρεάν, μόλις τις δυνατότητες και χωρίς περιορισμούς, ώστε να το δοκιμάσετε. Ας ξεκινήσουμε με την τελευταία έκδοση του Project Professional 2017. Κάποιες νέες δυνατότητες που περιλαμβάνει είναι η συμβατότητα με Windows 10, 32-bit και 64-bit. Είναι εξαετράπητο, από αυτό συνεπάγεται βελτιωμένη διαχείριση μνήμης. Υποστηρίζει πολυπύργνους επεξεργαστές, multi-core support. Διαχειρίζεται αρχεία AutoCAD DWG μέχρι και έκδοσης AutoCAD 2017. Όπως επίσης υποστηρίζει και το μενού Ribbon και υπάρχει βέβαια και δυνατότητα επιλογής και του κλασικού μενού CAD, όπως επίσης και γρήγορη εναλλαγή των μενού κατά τη διάρκεια του σχεδιασμού μέσω workspaces. Ας ξεκινήσουμε να βλέπουμε μία-μία τις διαφορές του Project Professional σε σχέση με το Standard, σε τι υπερτερεί. Ξεκινάμε με την μετατροπή ενός αρχείου PDF σε DWG. Όπως βλέπουμε έχουμε μία κάτωψη σε PDF που έχει δημιουργηθεί από κάποιο πρόγραμμα CAD και το οποίο θέλουμε ουσιαστικά να το μετατρέψουμε σε αρχείο DWG. Επιλέγουμε μέσω του Project από την εντολή Add-on, Convert το PDF to DWG. Επιλέγουμε στο source το αρχείο PDF, την κάτωψη δηλαδή που προηγουμένως είδαμε. Destination είναι ο φάκελος μέσα στον οποίο θα αποθηκευτεί το αρχείο DWG. Και μετά επιλέγουμε το φίλτρο βάσει του οποίου ουσιαστικά θα γίνει η μεταφορά και η μετατροπή του αρχείου σε DWG. Μπορούμε να επιλέξουμε είτε με layer, είτε χωρίς καθόλου layers, είτε βάσει του πάχους της γραμμής, είτε βάσει του χρώματος. Στο παράδειγμα αυτό έχω επιλέξει βάσει του χρώματος. Και πατάω Convert. Με ενημερώνει ότι η μετατροπή έγινε και κατευθείαν ανοίγει το αρχείο DWG, το οποίο όπως βλέπουμε έχει έρθει μαζί με τις, όπως ακριβώς έχει σχεδιαστεί. Μπορούμε επίσης να το τροποποιήσουμε όλες οι γραμμές ενεργές και να το επεξεργαστούμε ανάλογα. Προχωράμε στην επόμενη δυνατότητα. Είναι η εξαγωγή σχεδίου σε 3D PDF, τρισδιάστατο. Έχουμε επιλέξει ένα σχέδιο σε μορφή 3D και από το μενού, από την επιλογή Add-on, επιλέγουμε το 3D PDF Export. Μας ανοίγει η αντίστοιχη καρτέλα. Επιλέγουμε το είδος της σκίασης που θέλουμε να έχει στην εκτύπωσή μας, όπως επίσης και τον τύπο του φωτισμού. Τσεκάρουμε Export 3D PDF. Γίνεται διαδικασία, μας το αποθηκεύουμε στο φάκελο που επιθυμούμε και κατευθείαν ανοίγει το PDF με το 3D μοντέλο, το οποίο μπορούμε να κάνουμε
rotate και να το τυπώσουμε από την οπτική γωνία ουσιαστικά που θέλουμε εμείς. Μία άλλη πολύ βασική διαφορά είναι η εισαγωγή ενός μοντέλου στο Google Earth. Η διαδικασία είναι πολύ απλή. Ξεκινάμε και ανοίγουμε την εφαρμογή Google Earth και βρίσκουμε την τοποθεσία που θέλουμε να φέρουμε το φορέα μας, το μοντέλο μας. Κάνουμε zoom και κάτω δεξιά προσέχουμε σε ποιες συντεταγμένες θέλουμε να έρθει το μοντέλο μας. Οπότε ανοίγουμε το αρχείο μέσω ProjectCAD, π.χ. έναν πολύ απλό φορέα αυτόν εδώ, και κάνουμε Plan View, επιλέγουμε το Plan View. Μετά από την επιλογή Add-on Publish to Google Earth, ανοίγει αντίστοιχη καρτέλα. Δεξιά γράφουμε τις διαταγμένες που είχαμε βρει στο Google Earth, της συγκεκριμένης τοποθεσίας. Επιλέγουμε μονάδα. Αυτό το μοντέλο έχει σχεδιαστεί με εκατοστά. Και αριστερά επιλέγουμε Select Entities, οπότε επιλέγουμε τις οντότητες που θέλουν να έρθουν. Και επιλέγω όλο το φορέα. Κάτω-κάτω υπάρχει το Output File Name, ουσιαστικά είναι ένα αρχείο με κατάληξη KMZ. Είναι το αρχείο το οποίο θα φορτώσουμε μετά στο Google Earth και αυτόματα πια θα έρθει το μοντέλο μας στη θέση που του έχουμε ορίσει. Σώζουμε το αρχείο αυτό σε κάποιο φάκελο και επιστρέφουμε στην εφαρμογή Google Earth και από Open ανοίγουμε το συγκεκριμένο αρχείο. Όπως βλέπουμε, το μοντέλο έχει έρθει στη θέση που το έχουμε ορίσει. Επόμενη δυνατότητα είναι το Project Cloud. Ουσιαστικά μπορούμε να αποθηκεύσουμε και να ανοίγουμε σχεδίων cloud, δηλαδή κάθε χρήστης και όποιος και οι συνεργάτες τους μπορούν να επεξεργάζονται εύκολα τα σχέδια όπου και αν βρίσκονται και υποστηρίζει το Dropbox, το Google Drive και το OneDrive. Ας δούμε λίγο τη διαδικασία. Έχοντας ένα σχέδιο, πάμε File, Backup to Cloud. Μου ανοίγει η αντίστοιχη καρτέλα με τις επιλογές που σας ανέφερα, Dropbox, Google Drive και Microsoft OneDrive. Επιλέγω την εφαρμογή που θέλω, π.χ. Dropbox, το φάκελο που θέλω να αποθηκευτεί και πατάω OK. Γίνεται uploading και πλέον υπάρχει στο cloud. Για να επαναφέρω κάποιο σχέδιο, κάνω την αντίστοιχη διαδικασία, απλά από το file Restore from Cloud. Και είναι ακριβώς η διαδικασία. Επόμενη σημαντική δυνατότητα είναι το Annotation Objects. Αυτή η δυνατότητα, η εντολή ουσιαστικά είναι πολύ σημαντική αν θέλουμε σε κάποιο σχέδιο να βλέπουμε το μοντέλο μας σε διαφορετικές κλίμακες. Οπότε, ορίζω ουσιαστικά τις διαστάσεις, τα labels και οτιδήποτε άλλο θέλω, ανάλογα με τη διάσταση που τα θέλω και ουσιαστικά σε ένα μόνο σχέδιο μπορώ να εμφανίσω μοντέλα με διαφορετικές διαστάσεις, με διαφορετικές κλίμακες. Ας υποθέσουμε το μοντέλο που έχουμε και να κάνουμε ένα παράδειγμα. Δίνουμε το ύψος της κατασκευής αυτής σε κλίμακα 1:25.
Τις επόμενες διαστάσεις, το πλάτος και το ύψος του πεδίλου, θα το δώσω σε κλίμακα 1/10. Όπως επίσης και τα γράμματα που φαίνονται είναι πάλι σε κλίμακα 1/10. Οπότε πηγαίνουμε στο layout και εδώ θα ορίσω δύο viewports. Το ένα θέλω να είναι σε κλίμακα 1/25 και το άλλο σε κλίμακα 1/10. Άρα δημιουργώ το πρώτο viewport, το σχεδιάζω και του ορίζω από αριστερά annotation scale 1/25. Στο δεύτερο παράθυρο το ορίζω πάλι ένα viewport και θα το ρυθμίσω ώστε το annotation scale να είναι 1/10. Όπως βλέπετε, να το βάλω 1/10, όπως βλέπετε αριστερά έχει έρθει μόνο η διάσταση 4,5, την οποία την είχα ορίσει 1/25 και στο δεξί viewport έχουν έρθει τα γράμματα, όπως επίσης και διαστάσεις, πλάτος και ύψος του πεδίου, τα οποία τα είχα ορίσει κλίμακα 1/10. Οπότε μπορώ τώρα να τυπώσω ένα συνολικό σχέδιο με βάση τις σωστές κλίμακες. Αυτή η εντολή, αυτή η δυνατότητα είναι πολύ χρήσιμη συνήθως και σε σχέδια μεταλλικών κατασκευών, όπου θα πρέπει να έχω σε άλλες διαστάσεις, σε άλλη κλίμακα τις συνδέσεις και σε άλλη κλίμακα τις όψεις και τις κατόψεις του φορέα μου. Προχωράμε στην επόμενη εντολή. Είναι η εντολή EasyArc 3D. Ουσιαστικά είναι μία ομάδα εντολών η οποία μπορώ να την επιλέξω είτε από το ribbon EasyArc 3D και EasyArc Extras, είτε από το CAD Classic. Τη δουλεύω όπως θέλω εγώ και χρησιμοποιείται για σχεδίαση σε 2 ή 3 διαστάσεις. Υπάρχουν έτοιμα εικονίδια στο EasyArc 3D, στο Ribbon. Όσον αφορά το τι περιλαμβάνει, περιλαμβάνει βιβλιοθήκες, έτοιμες βιβλιοθήκες, στις οποίες μπορείτε να προσθέσετε και άλλες βιβλιοθήκες εσείς που είναι διαθέσιμες online. Μπορούν να εισαχθούν τοίχοι, ανοίγματα, είτε ορθογωνικά είτε τοξωτά. Μπορούν να εισαχθούν παράθυρα, 1, 2, 3 πάνελς και διάφορα άλλα είδη παραθύρων, πόρτες, ανάλογα με το άνοιγμα που θέλετε, προς τα που θέλετε να ανοίγει, 2 ανοιγμάτων, σειρώμενες, τοξωτές. Επίσης μπορείτε να δώσετε σκάλες, γωνιακές, ελικοειδείς, ράμπες, μπαλκόνια, είτε γωνιακά, είτε τοξωτά, είτε ορθογωνικά, 2 πλευρών. Όπως επίσης υπάρχει πολύ μεγάλη βιβλιοθήκη όσον αφορά τα έπιπλα και γενικά αντικείμενα εσωτερικής διακόσμησης, όπως είναι τα έπιπλα, λάμπες, διάφορα άλλα έπιπλα πιο εξειδικευμένα και επίσης και για εξωτερική διακόσμηση. Μπορείτε να δώσετε πατώματα, οροφές, στέγες. Οι στέγες, όπως θα δούμε, δημιουργούνται αυτόματα, δίνοντας μόνο το περίγραμμα του κτηρίου. Με τον ίδιο τρόπο δίνονται και τα πατώματα και οι οροφές. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε ένα μικρό φορέα σε 3D, να δούμε λίγο πώς λειτουργεί η ομάδα, το EasyArc 3D. Ξεκινάω
το σχέδιό μου επιλέγοντας την επιλογή preferences. Στην καρτέλα αυτή επιλέγω αν θέλω να δουλέψω σε μέτρα, σε εκατοστά ή σε όποια άλλη διάσταση θέλω, την ορίζω εγώ. Στο παράδειγμα που θα κάνω έχω ορίσει εκατοστά. Δίνω ύψος ουσιαστικά του ορόφου. Έχω δηλώσει εκατοστά, άρα βάζω 300, αν θέλω 3 μέτρα ύψος. Η επιλογή του D-Only Project ισχύει μόνο στην περίπτωση που θέλω να δουλέψω διδιάστατα και μόνο. Αν θέλω να δουλέψω σε 3D ή διδιάστατα δεν το τσεκάρω καθόλου. Και πατάω το OK. Ξεκινάμε να εισάγουμε τους τοίχους. Έχω την επιλογή Draw Walls. Εδώ δίνω το πάχος του τοίχου και επιλέγω από τα 3 σχήματα που υπάρχουν παρακάτω αν θέλουμε η γραμμή που θα σχεδιάσουμε να αντιστοιχεί στην εξωτερική, την εσωτερική ή τον κεντροβαρικό άξονα του τοίχου. Επιλέγω εξωτερική πλευρά και ξεκινάω να σχεδιάζω την κάτωψή μου. Ενεργοποιώ το όρθο. Δίνουμε αρχικό σημείο. Προσοχή, αν έχω επιλέξει σε εκατοστά, δίνω ουσιαστικά διαστάσεις σε εκατοστά, δηλαδή 200, 100 για 2 μέτρα, 1 μέτρο κτλ. Επίσης να τονίσω ότι γίνεται αυτόματη κοπή των τοίχων από τη στιγμή που καταλαβαίνει το πρόγραμμα ότι υπάρχει συνέχεια, δεν χρειάζεται να κάνω κάποιο trim, αυτό γίνεται αυτόματα και κλείνω με close το περίγραμμα. Θα δώσουμε και κάποιους εσωτερικούς τοίχους να κάνουμε ένα πλήρες μοντέλο, μια πλήρης κάτωψη. Επιλέγω πάλι την επιλογή Draw Walls και πλέον δίνω 10 εκατοστά. Δημιουργώ τον πρώτο εσωτερικό τοίχο. Τον δεύτερο που θα κάνει αυτόματα και το trim, όπως σας είπα. Και με την ίδια λογική δίνω ουσιαστικά όλους τους τοίχους εσωτερικούς και πλέον έχω δημιουργήσει την κάτωψη και τη δημιουργία των τοίχων. Ακόμα δεν μπορώ να δω σχέδιο το φορέα μου σε 3D γιατί δεν έχω βάλει ανοίγματα. Οπότε μόλις βάλουμε τα ανοίγματα θα δούμε και ένα τρισδιάστατο μοντέλο μας και προχωράμε να δώσουμε κάποια ανοίγματα. Όσον αφορά τα ανοίγματα, πάμε να δώσουμε μία πόρτα. Μπορώ να επιλέξω Right Hinge Door. Τσεκάρω πάντα τον τύπο της πόρτας που θέλω και τσεκάρω την εσωτερική γραμμή του τοίχου. Στην εικόνα αυτή βλέπω αναλυτικά τη γεωμετρία και τα χαρακτηριστικά της πόρτας που επιθυμώ να δώσω. Εδώ μπορώ να αλλάξουμε το πλάτος, το ύψος, ό,τι θέλω, το άνοιγμα της πόρτας. Ας δώσω ένα άνοιγμα, ένα πλάτος 90 εκατοστά και ύψος 2,20. Και βάζω την πόρτα εκεί που θέλω. Με την ίδια λογική μπορούμε να δώσουμε και ένα άνοιγμα, μια πόρτα 2 ανοιγμάτων. Επιλέγω τον τύπο της πόρτας που θέλω. Εδώ πάλι μου δείχνει τα χαρακτηριστικά και τη γεωμετρία της πόρτας που θέλω να εισάγω στο φορέα μου. Είναι πολύ αναλυτικά, με ABCD είναι όλες οι παράμετροι. Και την εισάγω στο σημείο που θέλω. Αυτόματα κάνει και το trim των τοίχων και με την ίδια λογική κάνουμε και τα ανοίγματα όλου του μοντέλου μας.
Πάμε να δούμε τώρα σε 3D view πώς έχει δημιουργηθεί μέχρι στιγμής αυτό το πολύ απλό σπίτι. Κάνω shade, λειτουργεί κανονικά και με rotate το περιστρέφω ώστε να δω όλους τους χώρους. Επαναφέρω το φορέα μου σε 2D μορφή, σε plan view, ώστε να δώσω το πάτωμα του φορέα. Οπότε, στο σημείο αυτό δίνω στο σημείο αυτό να φέρω πάλι το φορέα μου. Ωραία. Δίνω με line το πάτωμά μου, σαν polyline ουσιαστικά, και δίνω το πάτωμα και σε 3D view πάλι, με shade και rotate, βλέπω ακριβώς που έχει τοποθετηθεί. Προχωράμε στην εισαγωγή των επίπλων. Από το ribbon, τα εικονίδια είναι αυτά που αναγράφονται εδώ. Είναι χωρισμένα ανάλογα με τα έπιπλα εξωτερικού χώρου, εσωτερικού κτλ. Αλλιώς δουλεύετε, όπως σας προείπα, ή από το Classic, ή από το EasyArc 3D. Ας επιλέξω π.χ. ένα τραπέζι, το εισάγω στο χώρο που θέλω. Εδώ μου δίνει, μπορώ να δώσω τη γεωμετρία του τραπεζιού αυτού, μπορώ να την επεξεργαστώ, να δώσω ό,τι διαστάσεις θέλω. Και πάμε να δώσουμε και εδώ. Δίνουμε διαστάσεις, επιλέγουμε πού θέλει να τοποθετηθεί και με την ίδια λογική βάζουμε όλα τα έπιπλα στο χώρο μας. Πάλι σε 3D view. Όλα τα έπιπλα που εισάγω είναι 3D, οπότε οτιδήποτε εισάγω στο Plan View 2D αυτόματα έρχονται τρισδιάστατα με το που θα κάνω 3D View. Και με την ίδια λογική βάζω τα έπιπλα σε όλους τους χώρους. Προχωράμε τέλος να δώσουμε και μία στέγη. Εδώ δίνω το elevation της στέγης. Ουσιαστικά το eaves elevation είναι το ύψος το πάνω μέρος των τοίχων, οπότε το αφήνω 300, όσο είναι το ύψος των τοίχων αυτών. Και με την ίδια λογική με το πάτωμα δίνω σαν polyline την περίμετρο του κτηρίου αυτού, ώστε να μου τοποθετήσει και να μου σχεδιάσει και τη στέγη. Μου τη σχημάτισε αυτόματα. Πάμε πάλι 3D view και αξιονομετρικό. Και αυτό είναι το παράδειγμα ενός πολύ απλού φορέα με το EasyArc 3D. Όπως ανέφερα, μπορείτε να φορτώσετε και άλλες βιβλιοθήκες που είναι διαθέσιμες online. Προχωράμε τώρα στον φωτορεαλισμό. Μία πολύ βασική διαφορά του Project Standard από το Professional είναι το render, η σκίαση. Αριστερά βλέπουμε ένα σχέδιο σε 3D μορφή, και από View, Render, Full Render, βλέπουμε πως τελικά έχει
σχεδιαστεί με βάση τη σκίαση. Υπάρχουν πολλές επιλογές όσον αφορά το φως, προς τα που θέλετε να έχετε σκίαση, που θέλετε να έχετε φωτισμό. Αυτά τα επεξεργάζεστε, υπάρχουν πολλές παράμετροι που μπορείτε να αλλάξετε και να δώσετε το σχέδιό σας όπως εσείς επιθυμείτε. Εδώ υπάρχουν κάποιες εικόνες που έχουν ήδη γίνει μέσω render. Όπως βλέπουμε υπάρχει υψηλή ποιότητα των εικόνων αυτών και ρεαλιστική απεικόνηση, τόσο σε κτίρια όσο και σε εσωτερική διαρρύθμιση και σχεδίαση. Και προχωράμε λίγο σε κάποιες άλλες εντολές. Να δούμε την εντολή Select Similar. Η εντολή αυτή ουσιαστικά επιλέγει κάποιες οντότητες, επιλέγετε μία οντότητα και σας επιλέγει αυτόματα κάποιες οντότητες οι οποίες είναι παρόμοιες με την οντότητα που έχετε επιλέξει στην αρχή. Ξεκινάμε από Tool, Select Similar. Προτού προχωρήσουμε στην επιλογή της οντότητας, ας δούμε τα χαρακτηριστικά, οπότε πατάμε το Settings. Εδώ ορίζω το φίλτρο, δηλαδή αν επιλέξω μια οντότητα με βάση ποιο χαρακτηριστικό θέλω να μου βρει τα όμοιά της. Στο συγκεκριμένο έχω επιλέξει Layer και Name και πατάω OK. Επιλέγω τη συγκεκριμένη διάσταση και κατευθείαν, όπως βλέπετε, μου επιλέγει όλες τις διαστάσεις, γιατί ακριβώς είναι στο ίδιο layer, στο Dimensions. Στο ίδιο σχέδιο μπορούμε να δούμε και μία άλλη εντολή εξίσου σημαντική, είναι το Hatch Trimming. Μπορείτε να κάνετε πολύ εύκολα τρίμο ενός hatch από Draw Line. Βάζω μία γραμμή και μετά με την εντολή Trim απλά επιλέγω τη γραμμή αυτή και το hatch που βρίσκεται δεξιά από τη γραμμή αυτή και κατευθείαν μου κόβει το συγκεκριμένο hatch. Άλλες εντολές είναι η δημιουργία πινάκων και εισαγωγή πινάκων από το Excel και OpenOffice, είναι το Dynamic Input. Όπως σας προείπα, είναι ενσωμάτωση πρόσθετων βιβλιοθηκών, περισσότερα από 22.000 έτοιμα blogs υπάρχουν και άλλα πολλά διαθέσιμα online. Βελτιωμένα εργαλεία σχεδίασης, σε 2D και σε 3D. Πολύ βασική εντολή είναι το Draw Order Advanced Tool. Μπορείτε ουσιαστικά να δηλώσετε κάποιο αντικείμενο, αν θέλετε να είναι μπροστά ή πίσω από κάποιο άλλο. Μετατροπή αρχείων WG DXF διαφορετικών εκδόσεων. Η εντολή Break Line, καθώς επίσης και αυτόματη συμπλήρωση εντολών κατά πληκτρολόγηση. Τώρα, όσον αφορά αυτά, αφορούν ουσιαστικά το πρόγραμμα, το project καθ' αυτό. Όσον αφορά τη δικιά μας εταιρεία και τη συνεργασία των προγραμμάτων των δικών μας με το Project 2017, ήδη το πρόγραμμα των μεταλλικών που διαθέτουμε, το STIL 2017, πατάει πάνω στη διαστική πλατφόρμα του Project 2017. Ουσιαστικά ισχύουν τα μενού και οι εντολές του Project, απλά έχουν προσθεθεί τα δικά μας μενού που αφορούν την επίλυση και το σχεδιασμό του φορέα. Όσον αφορά την παρουσίαση, ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Αν θέλετε να έχετε κάποια ερώτηση, μπορείτε να πάρετε το λόγο ή να την διτολογήσετε. Σας κάνω unmute. Αν θέλετε κάποιος να σηκώσει το χέρι να ρωτήσει κάτι ή να πληκτρολογήσει την ερώτησή του. Επίσης θα σας δοθούν και κάποιες
ερωτήσεις να απαντήσετε. Αν δεν έχετε κάποια άλλη ερώτηση, μισό λεπτό να δω κάποιες ερωτήσεις αν υπάρχουν. Λοιπόν, να σας απαντήσουμε τώρα σε κάποιες ερωτήσεις. Μπορούμε να... Μισό λεπτούλι, να δούμε λίγο. Με ρωτάτε αν μπορούμε να εισάγουμε και δικά μας στοιχεία. Δεν καταλαβαίνω την ερώτηση. Ειδικά στοιχεία όσον αφορά να φτιάξετε ένα blog και να το εισάγετε μέσα, ναι, μπορείτε, αν με ρωτάτε κάτι τέτοιο. Μπορείτε να κάνετε δηλαδή blog, να το εισάγετε στη βιβλιοθήκη σας, ώστε να είναι ενεργό κάθε φορά που κάνετε κάποιο project, να το χρησιμοποιήσετε. Ρωτάτε ποιες είναι οι κύριες διαφορές του προγράμματος αυτού από άλλα κοινά προγράμματα. Ως προς τι, ως προς ποιες εντολές. Ουσιαστικά είναι ένα πρόγραμμα που πατάει σε... είναι CAD ουσιαστικά πρόγραμμα, ανοίγει την WG αρχεία. Ειδικά το Professional, το Project Professional 2017 έχει πολλές δυνατότητες. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι συγκεκριμένο όσον αφορά κάποια εντολή που μπορεί να μην την έχει, μπορούμε να το ζητήσουμε. Αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να σας πω διαφορές. Είναι ουσιαστικά πανομοιότυπο με ένα πρόγραμμα CAD που επεξεργάζεται WG αρχεία. Με ρωτάτε αν θα γίνουν άλλες συνεδρίες.